Το Nissan Sunny αποτελεί ένα από τα πιο εμβληματικά αυτοκίνητα στην ιστορία της ελληνικής αυτοκίνησης. Η επιτυχία του στην Ελλάδα δεν ήταν τυχαία, αλλά αποτέλεσμα μιας σειράς παραγόντων που συνδυάζουν την τεχνολογική καινοτομία, την επιχειρηματική διορατικότητα, αλλά και τις κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες της εποχής. Η εταιρεία Νικόλαος Θεοχαράκης ΑΕ ιδρύθηκε το 1961 και ανέλαβε την αποκλειστική αντιπροσώπευση των οχημάτων της ιαπωνικής Nissan Motor Company στην Ελλάδα. Η συνεργασία αυτή αποδείχθηκε ιδιαίτερα επιτυχημένη, καθώς τα οχήματα της Nissan, γνωστά τότε ως Datsun, ξεχώρισαν για την αξιοπιστία, την ποιότητα αλλά και την ανταγωνιστική τους τιμή. Η Θεοχαράκης ΑΕ συνέβαλε καθοριστικά στην εδραίωση της Nissan στην ελληνική αγορά, καθιστώντας την ένα από τα πιο αναγνωρίσιμα και αγαπητά εμπορικά σήματα. Οι γενιές του Nissan Sunny και οι εκδόσεις τους. Το Nissan Sunny παρουσιάστηκε σε διάφορες γενιές, κάθε μία με τις δικές της τεχνικές προδιαγραφές και χαρακτηριστικά. Nissan Sunny V11 1981 έως 1985, η πρώτη γενιά με κίνηση στους εμπρός τροχούς. Διακρίνονταν για την απλότητα και την αξιοπιστία της Νι 13 1987 έως 1991. Προσέφερε βελτιωμένη αεροδυναμική, μεγαλύτερους χώρους και πιο σύγχρονα μηχανικά μέρη. Νι 14 1991 έως 1995, η τελευταία γενιά που συναρμολογήθηκε στην Ελλάδα. Διακρινόταν για την αυξημένη ασφάλεια, την καλύτερη ποιότητα κατασκευής και τις πιο ισχυρές εκδόσεις. Οι εκδόσεις του Nissan Sunny περιλάμβαναν κινητήρες βενζίνης 1,3, 1,4 και 1,6 λίτρων με ισχύ που κυμαίνονταν από 60 έως 110 ύπους ανάλογα με την έκδοση και την αγορά. Υπήρχαν επίσης διάφορα επίπεδα εξοπλισμού όπως τα DX, SLX και GTI που προσέφεραν επιλογές για διαφορετικές ανάγκες και προτιμήσεις των καταναλωτών. Το Nissan Sunny γνώρισε τεράστια επιτυχία στην Ελλάδα, κατακτώντας την κορυφή των πωλήσεων για αρκετά χρόνια. Συγκεκριμένα, το 1986 η Nissan ήταν η κορυφαία εταιρεία σε πωλήσεις στη χώρα με 11.158 μονάδες, εκ των οποίων οι περισσότερες αφορούσαν τα ελληνικής συναρμολόγησης Sunny και Cherry. Το 1987 το Sunny ήταν το πιο δημοφιλές μοντέλο με 5.812 πωλήσεις, ξεπερνώντας κατά πολύ τον ανταγωνισμό. Ακόμη και το 1992 το Sunny παρέμεινε στην κορυφή με 13.150 πωλήσεις, καθιστώντας το πιο δημοφιλές μοντέλο εκείνης της χρονιάς. Το Nissan Sunny αποτέλεσε και το πρώτο επί της ουσίας το μοναδικό περιπολικό όχημα του πλανήτη που κατασκευάστηκε από ελληνικά χέρια, προσφέροντας τις πολύτιμες υπηρεσίες του στην ελληνική αστυνομία για πάνω από μία δεκαετία. Τα βαμμένα σε λευκό και μπλε Nissan Sunny πλημμύρισαν τους ελληνικούς δρόμους με όπλο τους την αξιοπιστία και την αποδεδειγμένη αντοχή του στον χρόνο. Πέρα από τα τεχνικά του χαρακτηριστικά, το Sunny απέκτησε ιδιαίτερη θέση στην ελληνική κοινωνία. Κατά τις δεκαετίες του 1980 και 1990, η απόκτηση ενός αυτοκινήτου αποτελούσε σημαντικό βήμα για πολλές οικογένειες και το Sunny συμβόλιζε την πρόοδο και την ευημερία. Η παρουσία του σε διαφημίσεις, ταινίες και καθημερινές σκηνές ζωής το καθιστούσε αναπόσπαστο μέρος της ελληνικής κουλτούρας εκείνης της εποχής. Το 1995 η παραγωγή του Sunny σταμάτησε με το Almera να αναλαμβάνει τη θέση του. Ωστόσο, η κληρονομιά του Sunny παρέμεινε ζωντανή. Πολλοί Έλληνες εξακολουθούν να θυμούνται με νοσταλγία το πρώτο του Sunny, ενώ αρκετά μοντέλα εξακολουθούν να κυκλοφορούν στους ελληνικούς δρόμους, μαρτυρώντας την ανθεκτικότητά του και τη σημασία του στην ελληνική αυτοκινηστική ιστορία. Το Nissan Sunny δεν ήταν απλώς ένα αυτοκίνητο, ήταν σύμβολο μιας εποχής, μιας κοινωνίας που άλλαζε και προόδευε. Η επιτυχία του Sunny δεν ήρθε τυχαία. Ήταν το αποτέλεσμα μιας στρατηγικής συνεργασίας, μιας εποχής γεμάτη προκλήσεις και μιας αγοράς που διψούσε για αξιοπιστία και οικονομία. Ο Νικόλαος Θεοχαράκης δεν ήταν απλώς ένας επιχειρηματίας, ήταν οραματιστής. Ιδρύοντας την εταιρεία το 1961, κατάφερε να φέρει στην Ελλάδα την ανερχόμενη τότε ιαπωνική Datsun, μετέπειτα Nissan, σε μια περίοδο που η ευρωπαϊκή αυτοκινητοβιομηχανία κυριαρχούσε. Πίστεψε στη σταδιακή άνοδο της ιαπωνικής τεχνολογίας και πόνταρε στην αξιοπιστία των ιαπωνικών μοντέλων σε μια χώρα
που ακόμη έβγαινε από το μεταπολεμικό συντηρητισμό και το κυρίαρχο μοντέλο ήταν το Fiat, το Renault ή το Peugeot. Ο Θεοχαράκης εστίασε στην τοπική συναρμολόγηση. Αντί να εισάγει πλήρως συναρμολογημένα οχήματα, εφάρμοσε άλλο μοντέλο δημιουργώντας γραμμές συναρμολόγησης στην Ελλάδα. Αυτό το μοντέλο παραγωγής μείωνε τους δασμούς, προσέφερε τοπική απασχόληση και συνδέθηκε με την αναπτυξιακή πολιτική του ελληνικού κράτους. Η στρατηγική του Θεοχαράκη ήταν απλή αλλά πανέξυπνη. Προσιτή τιμή, εξαιρετική αξιοπιστία, γρήγορο σέρβις και χαμηλό κόστος συντήρησης. Το Sunny έγινε το αυτοκίνητο του λαού πριν καν το πει κανείς. Η συναρμολόγηση του Nissan Sunny γινόταν στο εργοστάσιο της Teo Cars στον Βόλο, το οποίο αποτέλεσε το κύριο κέντρο συναρμολόγησης των μοντέλων Nissan στην Ελλάδα. Εκεί κατασκευάζονταν δεκάδες χιλιάδες οχήματα με ελληνική εργασία, ενώ πολλά εξερτήματα όπως καθίσματα, μπαταρίες, λάστιχα, τζάμια και άλλα προερχόνταν από εγχώριους προμηθευτές. Αυτό ενίσχυσε σημαντικά την ελληνική βιομηχανία αυτοκινήτου, από τις μπαταρίες Ιζόλα, τα λάστιχα της Πιρέλη Ελλάς μέχρι τις ζώνες ασφαλείας που παρήγαγαν μικρές βιοτεχνίες. Ωστόσο, η Ελλάδα δεν ανέπτυξε ποτέ πλήρως αυτόνομη αυτοκινητοβιομηχανία. Το μοντέλο αυτό συναρμολόγησης διακόπηκε στις αρχές της δεκαετίας του 90 λόγω των αλλαγών στο κοινοτικό δίκαιο και των νέων κανονισμών της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δεν ευνοούσαν πλέον τοπική συναρμολόγηση χωρίς ουσιαστική εγχώρια παραγωγή. Έτσι, σταδιακά έσβησε η ελπίδα για ελληνική αυτοκινητοβιομηχανία και μαζί της σταμάτησε και η τοπική συναρμολόγηση του Sunny. Η δεκαετία του 80 χαρακτηρίστηκε από την έλευση του Πασόκ στην εξουσία, την προσπάθεια εκβιομηχάνησης αλλά και μια ιδιότυπη κρατικοδίαιτη ανάπτυξη. Το Sunny, φθηνό και αξιόπιστο, βόλευε τη μεσαία τάξη που άρχισε να αποκτά οικιακά αγαθά, ιδιοκτησία και φυσικά αυτοκίνητο. Με τον πληθωρισμό να καλπάζει και τις εισαγωγές να ακριβένουν, το συναρμολογούμενο Sunny ήταν ιδανικό, προσφέρονταν φθηνότερα από τα εισαγόμενα και επιδοτούνταν μέσω ειδικών κρατικών ρυθμίσεων. Δεν είναι τυχαίο που μέχρι και δημόσιοι οργανισμοί το επέλεγαν, ενώ πολλοί δανειολήπτες το αποκτούσαν μέσω τραπεζικών πακέτων και της Αγροτικής Τράπεζας. Το Sunny δεν ήταν μόνο ένα οικογενειακό αυτοκίνητο. Οι μικρομεσαίοι επιχειρηματίες το χρησιμοποιούσαν ως επαγγελματικό μέσο, η αστυνομία, όπως προείπαμε, το είχε ως περιπολικό, ενώ δεν ήταν λίγοι εκείνοι που το μετέτρεπαν σε ταξί, ειδικά σε αγροτικές περιοχές. Η αντοχή του, η απλή του μηχανική και η τεράστια διαθεσιμότητα ανταλλακτικών το καθιστούσαν σχεδόν αναντικατάστατο. Υπήρχαν Sunny που έκαναν πάνω από 600.000 χιλιόμετρα με τον ίδιο κινητήρα χωρίς γενική επισκευή. Οι τεχνικοί στα συνεργεία το αποκαλούσαν ο φίλος του μάστορα γιατί δεν είχε περίπλοκες ηλεκτρονικές μονάδες και έπιανε εντός εισαγωγικών εύκολα. Το 1995 η παραγωγή και η συναρμολόγηση του Sunny σταμάτησε. Τη θέση του πήρε το Nissan Almera που ήταν πιο σύγχρονο, πιο ασφαλές, αλλά σύμφωνα με πολλούς δεν είχε τόσο ψυχή όσο το Sunny. Το κοινό δεν το αγκάλιασε με την ίδια θέρμη και η εποχή της τοπικής παραγωγής είχε πια τελειώσει. Σήμερα το Nissan Sunny θεωρείται κλασικό. Υπάρχουν λέσχες, φόρουμς και συλλογές αφιερωμένες σε αυτό. Ορισμένοι λάτρεις το αναπαλαιώνουν, άλλοι το κρατούν ως δεύτερο αυτοκίνητο και άλλοι απλά το θυμούνται με νοσταλγία. Είναι ένα από τα λίγα αυτοκίνητα που έγραψαν ιστορία όχι μόνο στους αριθμούς των πωλήσεων αλλά και στις ζωές των ανθρώπων. Το Nissan Sunny δεν ήταν απλώς ένα αυτοκίνητο. Ήταν κομμάτι της ζωής, συνοδοιπόρος στη δουλειά, στις οικογενειακές στιγμές, στις μικρές και μεγάλες διαδρομές της καθημερινότητας. Έγινε σύμβολο αξιοπρέπειας, μόχθου και σταθερότητας σε μια εποχή γεμάτη αλλαγές. Για πολλούς Έλληνες ήταν το πρώτο τους αυτοκίνητο και δημιούργησαν μια στενή σχέση. Και αυτή η σχέση, βαθιά και αυθεντική, δεν ξεχνιέται. Όσο και αν αλλάξει ο κόσμος, το Sunny θα παραμείνει χαραγμένο στη συλλογική μας μνήμη, όχι μόνο ως μηχανή, αλλά ως ένα κομμάτι της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας.